με τον κόσμο να έρθει και να κολυμπήσει μαζί μας. Ουσιαστικά είμαστε ένα πολύ μεγάλο community που ξεπερνάει τα όρια μιας στενής ομάδας, όπως την ξέρουμε σήμερα τουλάχιστον. Ειδικά στις περιοχές που δραστηριοποιούμαστε κι εμείς, όπως οι Βουλιαγμένοι, υπάρχει ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα. Και να πω εδώ ότι οι περισσότεροι που έρχονται στο Γουσίμ, γιατί έχουμε και πάρα πολλούς ξένους από Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Γαλλία, Αμερική πρόσφατα, λατρεύουν τις κλιματικές συνθήκες. Οπότε μένει να τις λατρέψουμε κι εμείς. Δεν είναι τίποτα φοβερό. Ο Γουσίμ δραστηριοποιείται γενικά κάνοντας ενέργειες οι οποίες βοηθάνε το κοινωνικό σύνολο και προσπαθεί να παρακινεί και άλλους ανθρώπους να κάνουν ωραία πράγματα. Γενικά, όπου βρίσκεται κομμάτι κοινωνικής ευθύνης, βιώσιμης ανάπτυξης, είμαστε κοντά γιατί κολυμπάμε κάθε μέρα. Είμαστε μέσα στο νερό και θέλουμε να προστατεύσουμε και το περιβάλλον. Μην ξεχνάμε ότι και το Γουσίμ, επειδή έχει πάρα πολύ κόσμο ο οποίος έρχεται είτε αθλούμενος, είτε καλός αθλητής, είτε τριαθλητής, γενικά άνθρωποι των multisports έρχονται στο Γουσίμ γιατί τους προσφέρεται μια δυνατότητα community και η δυνατότητα να μπορέσουν να βελτιώσουν και τις επιδόσεις τους πέρα από τον ψυχολογικό παράγοντα που είναι πολύ σημαντικός. Οπότε κάνουμε ένα planning για τους αγώνες που είναι πλέον πάρα πολύ. Αν και το Γουσίμ θα έχει στραφεί περισσότερο στο κομμάτι των πιο τουριστικών αποδράσεων, ετοιμάζουμε κι εμείς κάποια πράγματα τώρα κοντά. Όσο περισσότεροι έρχονται, τόσο περισσότεροι γίνονται και repeaters. Εμείς ουσιαστικά τι θέλουμε? Θέλουμε να δείξουμε ότι εμείς είμαστε game changers. Δηλαδή δεν χρειάζεται απαραίτητα να σηκωθείς βαριά από το κρεβάτι για να το κάνεις. Το κάνεις πρώτα και έχεις αυτή τη συνθήκη. Δηλαδή είναι τόσο απλό. Και οι Βουλιαγμένοι είναι το κατάλληλο μέρος και το υποστηρίζουμε πάρα πολύ. Μαζευόμαστε, κολυμπάμε, κάνουμε ωραίο κλείσιμο αστρονομικό μετά το αλατισμένο νερό που έχουμε στα κορμιά μας.